Καλημέρα, καλή εβδομάδα. Και για να πάει πολύ καλά αυτή η εβδομάδα και είναι και πανσέλινο του Λύκου που είπε πριν από λίγο η Ελίνα, θα καλημερίσουμε την Άση να μας δώσει τα φώτα της. Άρχισα να ουρλιάζω κι εγώ σαν τον Λύκο. Έτσι, αυτό. Καλημέρα, καλή εβδομάδα. Όντως έχουμε μία πανσέλινο απόψε που ολοκληρώνεται μετά τα μεσάνυχτα της Δευτέρας. Καταχωρείται ημερολογιακά στην Τρίτη δηλαδή, αλλά είναι χοντρικά, να σας το πω, γύρω στις 2 ώρες μετά τα μεσάνυχτα, 2 παρά 10. Είναι ολόκληρο ακριβία στο φεγγάρι. Ναι. Λοιπόν, είναι μία πανσέλινο στο ζώδιο του καρκίνου. Ήδη από το Σάββατο έχει μπει η σελήνη εκεί. Αρκετοί κατάλαβαν έτσι μία, ας πούμε, κατάσταση διαφορετική και στην ψυχολογία τους. Άλλοι είναι πιο ευαίσθητοι σε αυτές τις δονήσεις, άλλοι πάλι όχι και μπράβο και καλά κάνουν. Λοιπόν, η πανσέλινος απόψε σε μία όψη αρκετά έτσι ζώρικη απέναντι από τον Πλούτονα. Είδαμε και μέσα από τον Κύριακο πόσα πολλά πράγματα και στην επικαιρότητα και πολύ δύσκολα και κάποια τέλος πάντων τα οποία λες δεν ξέρω πια τι γίνεται. Έχει ξεφύγει η κατάσταση. Έχει ξεφύγει η κατάσταση. Αυτό. Λοιπόν, τα ζώδια τα παρορμητικά, οι κρυοί, οι ζυγοί, οι καρκίνοι και οι εγώκεροι είναι αυτοί που ουσιαστικά επηρεάζονται περισσότερο από αυτό το φεγγάρι. Όλοι μας, αλλά τα συγκεκριμένα ζώδια και ειδικά οι γεννημένοι στο τρίτο δεκαήμερο, γιατί είναι και προς το τέλος του ζωδίου του καρκίνου το φεγγάρι αυτό, είναι αυτοί που ουσιαστικά παίρνουν κάτι παραπάνω από την επιρροή. Άρα χρειάζεται να είναι και πιο προσεκτικοί σε όλους τους τομείς, και στην υγεία και στις σχέσεις και στη δουλειά αυτές εδώ πέρα τις ημέρες. Και όταν λέω αυτές εδώ πέρα τις ημέρες, συνήθως η πανσέλινος επηρεάζει 2-3 μέρες πριν, άντε και 2-3 μέρες μετά, όταν είναι ακριβώς επάνω σου. Προσέξτε λοιπόν σήμερα, αύριο, το πολύ μεθαύριο, λίγο παραπάνω. Επειδή αυτή η όψη με τον Πλούτονα ουσιαστικά βγάζει, ο Πλούτονας έχει να κάνει πάρα πολύ με θυμό, έχει να κάνει πάρα πολύ με αρνητικά συναισθήματα, μπορεί να βγάζει στην επιφάνεια τέτοιου είδους συναισθήματα σε όλους. Δηλαδή ένα θυμό τον οποίο τον διακρίνεις παντού πλέον, ο οποίος θυμός αν δεν βγει με τον τρόπο που πρέπει γίνεται θλίψη, άρα υπάρχει όλη η γκάμα των αρνητικών συναισθημάτων. Αυτό είναι ουσιαστικά σε αυτήν την ημέρα, τη σημερινή. Από αύριο θα αρχίσει να αποκλιμακώνεται. Μόλις βγει η σελήνη από τον καρκίνο και μπει στο λέοντα, θα αρχίσει να αποκλιμακώνεται. Πάμε να δούμε για τον καθένα ξεχωριστά. Δεν θα μιλήσω για όλη την εβδομάδα που γίνονται σημαντικά πράγματα, γιατί αύριο έχουμε δύο αλλαγές. Έχουμε ουσιαστικά τους δεσμούς της σελήνης, το κάρμα που λέμε, που περνά σε έναν άλλον άξονα για τον επόμενο 1,5 χρόνο, στον άξονα Ταύρου Σκορπιού. Θα σας τα πω αύριο αυτά. Ο ουρανός γυρίζει σε ορθή πορεία στον Ταύρο και ο ήλιος μπαίνει στον Υβροχό. Όλα αυτά συνθέτουν το πλαίσιο της εβδομάδας αυτής, αλλά θα τα αναλύουμε κάθε μέρα μόλις έχουμε έτσι την καινούρια πληροφορία. Και όχι, τα ζώδια δεν άλλαξαν επίσης. Ναι, γιατί ήταν καταιγιστικό αυτό που συνέβη χθες. Ναι, ναι, ναι. Πραγματικά.